Do you feel the vibes? Hello guys, Σέτουπρο εδώ και σήμερα θα παίξουμε πάλι Java Minecraft, αλλά όχι σε κάποιον σερβερ με mini games, στον δικό μου σερβερ, αυτόν εδώ. Το σερβερ address του σερβερ μου είναι αυτό, βάλτε το και θα μπορείτε να μπείτε. Για να μην τα πολυλογούμε, πάμε. Όπως βλέπετε ήδη έχω κάνει αρκετά πράγματα και σκοπός αυτού του σερβερ είναι να καταφέρουμε να περάσουμε καλά. Και άμα πατήσω tab δείτε πάνω είμαι μόνο εγώ. Αλλά όταν γίνει ο σερβερ πιο διάσημος και άλλοι άνθρωποι θα μπουν, θα γίνει πιο διάσημος μέχρι και από τον 404. Αν δεν ξέρετε το 404, τότε τι φάση με σας? Ζείτε κάτω από μια πέτρα, τι φάση? Ευχαριστώ καλέ μου σκυλάκο. Τι έπαθε ο σκύλος μου, ζει? Η ουρά του είναι πολύ χαμηλά, πρέπει να τον ταΐσω. Εντάξει, τώρα ο σκύλος μου έγινε καλύτερα. Χρειάζομαι και strings για να φτιάξω bow. Έλα σκύλε. Και παιδιά, σήμερα θα φτιάξω το σπίτι μου. Σκύλε, έλα. Μπας και καταφέρω να βρω και φαγητό να φτιάξω κανένα κρεβάτι. Πρέπει να βρω μια ελεύθερη πεδιάδα για να φτιάξω το σπίτι μου. Εντάξει, δεν άκουσα να πέρασε από εδώ. Για λίγο νόμιζα πως έκανα έναν κύκλο, αλλά νομίζω σε λίγο θα βρούμε την πεδιάδα που θέλουμε. Που τελικά αυτό είναι άκυρο. Και βρήκα την πεδιάδα. Λέτε εδώ να έχει και κάτι άλλο καλό. Εγώ πιστεύω πως να γίνει η περιοχή. Σκότωσε το κοτόπουλο. Τι έχει εκεί κάτω? Θα το εξερευνήσουμε σε άλλο βίντεο. Πρόβατα, αυτό που χρειαζόμουν. Τώρα επιτέλους μπορώ να φτιάξω ένα κρεβάτι. Και τώρα θα μπορώ επιτέλους να κοιμάμαι τη νύχτα και να μην μου έρχονται τα phantoms. Γιατί παιδιά, όταν έφτιαξα το σερβερ μου έκαναν επίθεση συνέχεια τα phantoms. Και επίσης εκεί έχει πάρα πολλά γουρούνια και παιδιά έχω ένα κόλπο. Βάζω φωτιά στα ζώα και μετά τα σκοτώνω για να παίρνω κατευθείαν ψημένο μαγειρεμένο φαγητό. Τα γουρούνια. Συγχαρητήρια σκύλε. Πραγματικά, συγχαρητήρια. Συμβίωσε, το λέω ειρωνικά αυτό για το σκύλο. Έπρεπε να ξαναβάλω φωτιά στο γουρούνι. Εντάξει, μαγειρεμένο γουρούνι. Και παιδιά, να ξέρετε, για το σχολείο έχω ένα project σχετικά με τον Einstein. Έχετε καμιά ωραία ιδέα? Και τώρα εσύ συγκεκριμένα θα πεθάνεις. Ναι, ωραία, το σκότωσα.
Εντάξει, τώρα θα φάω λίγο. Και τώρα αυτή η παιδιάδα φαίνεται τέλεια. Αυτό είναι τα blocks. Ίσα ίσα μου φτάνουνε. Βασικά δεν φτάνουνε καν. Πάμε να κόψω αυτό το δέντρο. Ωραία. Επειδή να ξέρετε, στην αρχή θα τον βλέπετε ως έναν απλό survival κόσμο που θα παίζω μόνος μου, αλλά ο σερβερ όπου να είναι θα γίνει καλύτερος. Σας υπόσχομαι πως θα γίνει από τους καλύτερους servers. Εδώ θα φτιάξω πόρτα. Ωραία. Ναι, μπαίνουν όπως πρέπει να μπαίνουν. Στην αρχή, παιδιά, δεν θα είναι πολύ μοντέρνο, θα είναι ένα απλό σπιτάκι. Αλλά θα γίνει καλύτερο, μην το βλέπετε έτσι. Όπα, μου φαίνεται θα γίνει πολύ μεγάλο. Πάρα πολύ μεγάλο. Εσύ σκύλε, κάτσε. Ξέμεινα από ξύλο, ρε φίλε. Έλεος. Πολύ λίγα τα δέντρα. Αλλά το ξύλο σε αυτό το δέντρο που είναι. Α, λίγο και iron. Βασικά δεν χρειάζεται να βάλω το νερό. Και τώρα πάω να το πάρω. Τι? Εντάξει, νομίζω πως ήρθα κάτω. ή 20 ξύλα. Ίσα ίσα.
Ω ναι, δέντρο. Και κολοκύθες. Να μαζέψω καμιά κολοκύθουλα λέτε. Μπα. Δεν θα μαζέψω. Νομίζω πως 16 τέτοια φτάνουν. Ξέρετε κάτι παιδιά, πάμε έναν ύπνο και θα τα πούμε αύριο. Sweet dreams. Ωραία, και τώρα θα τελειώσουμε το σπίτι μας. Ωραία, χτίζουμε. Τι έκανα τώρα. Γεια σου σκύλε. Σε λεπτό πρώτα όμως. Ένα πολύ άσχημο σπίτι θα έλεγα, πως το σπίτι μου είναι πάρα πολύ άσχημο. Αλλά παιδιά, κάπου εδώ θα τελειώσει το βίντεο. Στο επόμενο βίντεο αυτού του σερβερ θα τελειώσω το σπίτι μου και θα κάνουμε και λίγο στα mines, μήπως καταφέρω να βρω κάτι καλό. Οπότε συντονιστείτε για το επόμενο Σάββατο, δηλαδή το επόμενο βίντεο, και τσάου.